Γεια σας. Τι είναι το Paid Search Marketing και πώς μπορούμε, χρησιμοποιώντας αυτή την υπηρεσία, να ενισχύσουμε την παρουσία σας στο διαδίκτυο? Ερωτήσεις για τις οποίες θα πρέπει να έχετε απαντήσεις στο τσεπάκι σας, για να μπορείτε στο μέλλον να επικοινωνείτε με τους μελλοντικούς πελάτες σας, πληρώνοντας μόνο τα κλικς που κάνουν στην καταχώρησή σας. Λοιπόν, σας ρωτάμε, ποιες είναι οι κύριες μηχανές αναζήτησης που χρησιμοποιούν οι Έλληνες χρήστες? Με ποιους τρόπους συνήθως προωθούν εταιρείες τα προϊόντα τους στο διαδίκτυο? Ποιο είδος online διαφήμισης παρέχει στοχευμένη επικοινωνία με υψηλό δίκτυο ανταπόκρισης? Σε τι συμβάλλει η εμφάνιση διαδικτυακών τόπων στις πρώτες πληρωμένες θέσεις διαφήμισης? Λοιπόν, αρχικά θα δώσουμε εμείς τις απαντήσεις για εσάς. Απάντηση για την πρώτη ερώτηση. Οι κύριες μηχανές αναζήτησης που χρησιμοποιούν οι Έλληνες χρήστες όταν αναζητούν πληροφορίες για προϊόντα ή υπηρεσίες στο διαδίκτυο είναι το Google Search, το Yahoo Search, το Pathfinder και το Live Search στο MSN. Απάντηση για τη δεύτερη ερώτηση. Συνήθως οι εταιρείες προωθούν τα προϊόντα της υπηρεσίας τους στο διαδίκτυο με τους εξής τρόπους: πραγματοποιώντας banner campaigns, αγοράζοντας λέξεις κλειδιά σε μηχανές αναζήτησης, αποστέλλοντας προωθητικά newsletters, αποδεδόντας τα προϊόντα τους σε ειδικούς ίντερνετ καταλόγους, καταχωρώντας αγγελίες σε ειδικά sites αγγελιών, καταχωρώντας διαφήμιση σε RSS feeds. Απάντηση για την τρίτη ερώτηση. Το είδος online διαφήμισης που παρέχει στοχευμένη επικοινωνία με υψηλό δίκτυο ανταπόκρισης και ο διαφημιζόμενος πληρώνει μόνο για όσες επισκέψεις πραγματοποιήθηκαν στο site του είναι το Paid Search. Απάντηση για την τέταρτη ερώτηση. Η εμφάνιση διαφημιστικών καταχωρήσεων στις πρώτες πληρωμένες θέσεις διαφήμισης μετά από αναζήτηση μέσω ειδικών λέξεων κλειδιών συμβάλλει στη στόχευση του μηνύματος, στον υψηλό δίκτυο ανταπόκρισης, στον υψηλό δίκτυο μετατροπής των επισκεπτών του site σε πελάτες. Μήπως μπορείτε τώρα να μας δώσετε τον ορισμό του Paid Search Marketing? Μάλλον είναι νωρίς γι' αυτό. Θα πρέπει να απαντήσετε και στα παρακάτω ερωτήματα. Για να δούμε λοιπόν. Θα θέλετε να επενδύσετε σε online διαφήμιση ορίζοντας το χρηματικό ποσό που θέλετε να ξοδεύετε ανά ημέρα? Θα θέλετε να στοχεύσετε το μήνυμά σας με ακρίβεια? Θέλετε να συνδέσετε το περιεχόμενο ή τα προϊόντα σας με το κοινό που επιθυμείτε? Θέλετε να αυξήσετε τις πωλήσεις σας? Θέλετε απόλυτα μετρήσιμα αποτελέσματα? Εμείς θα σας δώσουμε τον ορισμό Paid Search Marketing. Θα πρέπει όμως πρώτα να αποφασίσετε ότι θέλετε αύξηση ποιοτικής κίνησης και αναγνωρισιμότητας, υψηλό δίκτυο ανταπόκριση της καμπάνιας σας, εγγυημένη αύξηση πωλήσεων. Εφόσον είστε σίγουροι πλέον για τις υπηρεσίες που χρειάζεστε, η OnPoint μπορεί να σας βοηθήσει. Το μόνο που χρειαζόμαστε από εσάς είναι οι εξής πληροφορίες.